Έχεις μετρήσει ποτέ πόση πλατίνα έχεις? Δηλαδή, αν αυτή τη ρευστοποιούσες στην πλατίνα, θα ήσουν πολύ εκατομμυριούχος. Πού? Για πού λες την πλατίνα? Την πλατίνα, βρε παιδί μου, των χρυσών και των πλατινένιων δίσκων. Ο τελευταίος πόσες φορές? 3. Και λίγο είναι, μπορώ να σου πω. Ο προηγούμενος όμως καμία. Ναι, τώρα εντάξει. Ο προηγούμενος καμία. Άσα ίδιες τώρα. Τι έγινε? Πλατίνα Τι το εδώ. πάρε, παιδιά. Πλατίνα εδώ. Εντάξει. Μέσα. Πολύ. Πολύ πλατίνα. Πλατίνα είναι αλλού. Αυτό λέω. Τώρα Πολύ. πόσα πουλάμε. Όχι, πουλάμε τους Όχι, καλό σκοτώνου. είναι, καλό Κάτσε είναι. καλά τώρα. Είναι Καλό πολύ είναι καλό, και να μας πουλάμε. κάνει να Είναι ένα νιώθουμε πιστοποιητικό. γεροί, δυνατοί. Και νομίζω ότι είναι από τα πράγματα που σε κρατάει πάνω και συνέχεια μπροστά είναι ότι συνεχώς ψάχνεσαι, δεν κάθεσαι. Θα μπορούσες να καθίσεις ωραιότατα στο θρόνο σου, με τις δόξες σου. Ποιο θρόνο? Πού έχεις? Έχεις θρόνο, δεν το ξέρεις. Το είπαμε Δεν αυτό. υπάρχει θρόνος. Υπάρχει θρόνος, Και κανείς αλλά δεν τον φεύγεις. έχει το θρόνο. Εσύ φεύγεις, αγάπη. δεν Νομίζεις, κάθεσαι. νομίζεις. Ψάχνεις. Και Όποιος είσαι εδώ. κάθεται σε θρόνο Την πάτησε. είναι πολύ έτσι. Χριστός. Πολύ καθιστά.